Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά από την τελευταία φορά που σας άφησα, δηλαδή πριν λίγες μέρες. Δεν ξέρω πότε θα ανέβει το βίντεο. Λοιπόν, ήθελα να κάνω ένα βιντεάκι σε φάση λίγο κουτσομπολιό, λίγο ενημέρωση, λίγο θέλω τη γνώμη σας για διάφορα πράγματα που συμβαίνουν. Λοιπόν, ξεκινώντας να πω ότι όπως ερχόμουν στη δουλειά, είδα, εκτός από τον Χριστοφαντάρο που είδα επειδή ένας ταξιτζής ήθελε να προσπεράσει 15 αυτοκίνητα και ήταν στο ρεύμα μου επί τουλάχιστον 800 μέτρα, να λέω και λίγα. Δεν πτωήθηκε ποτέ, έπρεπε να σταματήσω για να προσπεράσει αυτός και μετά εγώ να συνεχίσω το δρόμο μου, σε κεντρικό δρόμο της Κέρκυρας, στην Εθνική. Αν μπορεί να θεωρηθεί εθνική. Στο κεντρικό δρόμο όμως, εκτός από αυτό λοιπόν ότι είδα το Χριστοφαντάρο, είδα και την άλκης από το Masterchef. Και λέω, κοιτάζω και λέω, κάτι μου θυμίζει, ακούω και τη φωνή της εντωμεταξύ, γιατί είχε ανοιχτό το παράθυρο, αυτό στο μηχανάκι, είχε και μια άλλη κοπέλα πίσω, μάλλον δουλεύει εδώ στην Κέρκυρα κάπου σεζόν. Και την ακούω που λέει κάτι, έλεγε στην άλλη κοπέλα και λέω, ρε φίλε, γνωστή φωνή είναι αυτή. Την κοιτάζω, την ξανακοιτάζω, μετά στρώφαρα ότι είναι αυτή. Εμένα προσωπικά ήταν από τις καλές εκεί μέσα για μένα και δεν εννοώ μόνο μαγειρικά, εννοώ γενικά. Θα ήθελα πάρα πολύ να έχω τα κότσια της. Λοιπόν, άλλο θέμα τώρα. Θέλω τα φώτα σας σχετικά με κάτι. Όταν είστε σε ένα μαγαζί και δουλεύετε σε ένα μαγαζί που έχετε ας πούμε την ευθύνη. Δεν είναι κάποιος όλος, δηλαδή ανοίγετε εσείς και κλείνετε εσείς. Πώς ανοίγετε το μαγαζί, από μέσα προς τα έξω ή από έξω προς τα μέσα? Δηλαδή θέλω να πω, μπαίνετε μέσα στο μαγαζί, ετοιμάζετε τα μέσα και μετά κάνετε τα έξω για να δώσετε την εντύπωση, το σήμα, επειδή μου ότι το μαγαζί είναι ανοιχτό και περιμένει κόσμο. Ή πρώτα ετοιμάζετε έξω τραπέζια, καταλόγους κτλ. Και μετά μπαίνετε μέσα και αν συζητήσουν κάτι που δεν έχετε, τους λέτε να περιμένουν γιατί μόλις ανοίξετε, δεν ξέρω. Γράψτε μου από κάτω στο σχόλιο γιατί μου φάει περιέργεια. Λοιπόν, το άλλο θέμα που ήθελα να σας πω για την Thomas Cook, άμα ξέρετε κάτι τι έχει γίνει κάποιοι, γράψτε μου από κάτω στο σχόλιο επίσης και γι' αυτό, γιατί εδώ πέρα οι μισοί λένε ότι η εταιρεία δέχτηκε να τους γυρίσει πίσω και να τους πληρώσει τα πάντα και να τους αποζημιώσει κτλ. Πράγμα το οποίο μου φαίνεται λίγο ύποπτο από τη στιγμή που κάποια εταιρεία κηρύττει πτώχευση. Νομίζω δεν γίνεται να αποζημιώσει. Δεν ξέρω, γράψτε από κάτω. Και εδώ στις τοπικές ειδήσεις μαθαίνω ότι εκεί κοντά στο σπίτι μου ζητάνε στον κόσμο που έχει ξεμείνει στην ουσία 50 ευρώ το άτομο αναδωμάτιο. Όχι αναδωμάτιο, ένα άτομο. Το άτομο τη μέρα, τη βραδιά. 50 ευρώ το άτομο, δηλαδή είναι στα 2 άτομα, 100 ευρώ τη βραδιά το άτομο. Συν έξτρα τα πάντα όλα, φαγητά και τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Δεν πιστεύω ότι είναι υποχρεωμένοι και αυτοί που έχουν τα ξενοδοχεία επειδή κάποια άλλη εταιρεία πτώχευση να τραβάνε αυτό το look. Αλλά από την άλλη, δεν ξέρω φίλε, γιατί 100 ευρώ το δωμάτιο έπαιρνες πριν, τώρα πώς ζητάς 100 ευρώ το δωμάτιο, με ποια λογική? Τέλος πάντων, δεν νομίζω ότι υπάρχει λογική εδώ πέρα, ούτως ή άλλως, αλλά αυτό θα το ζητήσουμε σε κάποιο live. Το άλλο θέμα που ήθελα να συζητήσουμε είναι το φαινόμενο Greta Thunberg. Θέλω να μου πείτε εσείς τι πιστεύετε, γιατί έχει γίνει πολύ μεγάλος χαμός, πολύ και μεγάλος χαμός βασικά με αυτή την ύπαρξη, την παρουσία. Δεν ξέρω παιδιά, εμένα άρχισε να μου μπαίνουν ψήλοι στα αυτιά, επειδή σκέφτομαι ας πούμε ότι πολύ αβίαστα βγαίνει, πολλά πράγματα λέει, με αφορμή βασικά μία ανάρτηση που είδα στο Facebook, η ανάρτηση ήταν μία εικόνα που έδειχνε μία γιαγιά από κάποιο μέρος μάλλον της Αφρικής, αν δεν κάνω λάθος, η οποία έχει φυτέψει 8.000 δέντρα και είναι αυτοδημιουργήτη και δεν έχει κάποια εκπαίδευση κάτι και δεν την ξέρει κανένας. Και δίπλα έχετε τη φωτογραφία της Thunberg, της Greta Thunberg, που απλά λέει πως τολμάτε και την ξέρουν όλοι, είναι global celebrity. Και όντως αλήθεια είναι ότι μου είχαν μπει λίγο ψήλοι στα αυτιά από πριν. Μόλις είδα αυτή τη φωτογραφία, πραγματικά σκέφτομαι ότι σε μια εποχή που τα τελευταία κιόλας χρόνια έχουν δώσει τη ζωή τους, έχουν σκοτωθεί, έχουν δολοφονηθεί ένα σωρό ακτιβίστριες. Πώς γίνεται αυτή να την αφήνουν ας πούμε έτσι και απλά να κράσει τον κόσμο και απλά να τίθεται εναντίον όλων αυτών
για το οποίο παλεύουν οι κυβερνήσεις και τα λοιπά, προκειμένου να βγάλουν περισσότερα χρήματα. Για το χρήμα, τέλος πάντων. Και αυτή κάθεται σε μια γωνίτσα, ας πούμε, και προβάλλεται παράλληλα και από τα μέσα και από μέσα τα οποία ελέγχονται κατά κάποιο τρόπο από κυβερνήσεις και αυτά. Οπότε, δεν ξέρω, εγώ πραγματικά άρχισα να μου κινούν υποψίες, γιατί από τη μία κάνουν τα πάντα για την κλιματική αλλαγή, για να μπορούν να ελέγξουν το κλίμα και τα λοιπά. Και δεν είναι μόνο κλιματική αλλαγή, τώρα μιλάμε για όλη την καταστροφή του πλανήτη. Και ταυτόχρονα την ίδια στιγμή, ας πούμε, βάζουν μια κοπελίτσα δεν ξέρω, σαν από προσανατολιστικό μου φαίνεται αυτό, τη στιγμή που κάνεις αυτό που κάνεις, να βάζεις και την κοπέλα να τάσεται εναντίον όλων αυτών που κάνεις, προκειμένου να προσανατολιστεί λίγο ο κόσμος, να δώσει λίγο σημασία σε αυτήν για να μπορείς να κάνεις κι άλλα. Κάπως έτσι, ας πούμε, εμένα μου ακούγεται όλο αυτό. Και μετά μου έρθαν στο μυαλό τους ιστορίες από ακτιβίστρες που έχουν δώσει τη ζωή τους πραγματικά. Η μία που μου έρχεται στο μυαλό, η Μπέρτα Κασέδες, νομίζω, μία γυναίκα από την Ονδούρα, η οποία κιόλας το ήξερε, έλεγε ότι γνωρίζω ότι είμαι στην πρώτη λίστα θανάτου του στρατού, γιατί αυτή ήταν εναντίον κάποιου φράγματος που θα στηνόταν, αν δεν κάνω λάθος, και στην Ονδούρα, και αν στηνόταν αυτό το φράγμα, πάρα πολλά εκατομμύρια ανθρώπων δεν θα είχαν νερό. Και τελικά έφτασε να το αποτρέψει όντως τη δημιουργία του φράγματος. Και το φράγμα ήταν πανάκριβο, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 50-60 εκατομμύρια ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Θα προσπαθήσω να σας βάλω link και να τα αφήσω κάτω στο κουτί περιγραφής για να τα δείτε αν ενδιαφέρεστε. Αυτή η υπόθεση δηλαδή, μου ήρθε στο μυαλό, και νομίζω και κάποιο άλλο κοριτσάκι που ήταν να πάρει Νόμπελ Ειρήνης, τώρα δεν θυμάμαι, μπορεί να λέει χαζομάρες, και είχε πέσει στο αεροπλάνο και λέγανε τότε ότι ήταν στημένο προκειμένου να σταματήσει να κάνει τον αγώνα της με αυτό το κοριτσάκι. Εν ολίγης να πω και το conclusion για την Μπέρτα Κασέδες, νομίζω ότι πέθανε τελικά. Τη δολοφόνησαν όντως στα μάτια κάποιου άλλου ακτιβιστή μπροστά, τον οποίο νομίζω και αυτόν τον τραυμάτισαν. Και ήταν ο μόνος μάρτυρας που την είδε, ας πούμε, να δολοφονείται. Πυροβολήθηκε η γυναίκα. Τέλος πάντων, δεν έχει νόημα να πω σε λεπτομέρειες. Γράψτε μου από κάτω όμως τι πιστεύετε. Και έτσι λίγο στα πιο τοπικά νέα, ξαναεπιστρέψουμε στην Ελλάδα δηλαδή, ήθελα να πω για το πλοίο της ΑΝΕΚ που έπιασε φωτιά, γιατί είναι το δεύτερο περιστατικό μέσα σε ένα χρόνο. Θυμάμαι πέρσι τον Αύγουστο, μία φίλη έπαθε ακριβώς το ίδιο σκηνικό. Ήταν 8 ώρες εγκλωβισμένη μέσα σε πλοίο της ΑΝΕΚ για Ιταλία, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι. Και έμαθα επίσης πρόσφατα ότι δεν αποζημιώθηκαν κιόλας ποτέ, ούτε για τις ηλικές ζημιές, ούτε καλά για τις ψυχικές ζημιές, δεν το συζητώ. Αλλά η εταιρεία θεώρησε ότι δεν είναι δική της ευθύνη, οπότε έβγαλε ανακοίνωση ότι δεν δίνουμε λεφτά σε κανέναν, δεν αποζημιώνουμε κανέναν. Και φέτος ξανά το ίδιο σκηνικό, με φωτιά σε γκαράζ του πλοίου, το ίδιο μοτίβο δηλαδή, αν και πέρσι νομίζω ήταν από κάποιο φορτηγό, κάποιο βραχικύκλωμα. Και φέτος δεν το έψαξα αλήθεια. Αλλά ρε Ανέκ, τι γίνεται. Δεν είναι αστεία αυτά τα πράγματα, το καταλαβαίνεις φαντάζομαι. Λοιπόν, και ένα και τελευταίο θέμα για να κλείσουμε, το οποίο ιδανικά θα ήθελα λίγο έτσι να το πούμε σήμερα, αλλά θέλω να το φυλάξω και το live, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Άνθρωποι που κάνουν κηδεία με ξένα κόλυβα. Θα ήθελα λίγο να το συζητήσουμε αυτό με αφορμή κάτι που συνέβη, που δεν θα πω στον αέρα βέβαια. Γιατί πάνω απ' όλα είμαι καλός άνθρωπος. Κάπου ενδόμηχα, απλά είναι πολύ βαθιά και δεν φαίνεται. Θα ήθελα λοιπόν να μιλήσουμε στους ανθρώπους που κάνουν κηδείες με ξένα κόλυβα και έτσι αυταρέσκονται ρε παιδί μου σε αυτό και το κάνουν να φαίνεται και ότι είναι και δικό τους επίτευγμα. Θα σας πω και μια ιστοριούλα στο live πάνω σε αυτό, γιατί στο live θα μιλήσουμε για διάφορα θεματάκια. Θα έχουμε 2,5 ώρες στη διάθεσή μας. Εγώ δηλαδή θα έχω 2,5 ώρες στη διάθεσή μου. Εσείς μπορεί να έχετε λιγότερο, δεν πειράζει. Και πάλι φίλοι. Και γιατί υπάρχουν άνθρωποι που προσπαθούν, παλεύουν, πάνε σε ψυχολόγους και κάνουν ό,τι μπορούν για να είναι ο εαυτός τους, ενώ την ίδια στιγμή υπάρχουν ένα σωρό άλλοι άνθρωποι οι οποίοι παλεύουν για το ακριβώς αντίθετο, για να είναι κάποιος άλλος. Αυτό θέλω πραγματικά, αν μπορούμε να το συζητήσουμε και αν μπορείτε να μου τη λύσετε και όλη αυτή την απορία, γιατί δεν κοιμάμαι τώρα πια τα βράδια, γι' αυτό το λόγο.
θέλω πάρα πολύ να μπορέσω να καταλάβω γιατί οι μισοί πασχίζουν για κάτι φυσιολογικό και οι άλλοι μισοί πασχίζουν για κάτι αφύσικο. Γιατί να μην είσαι ο αυτός. Τι πιο απλό. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Βλέπω ότι το μαλλί μου έχει μακρύνει ικτρά. Μπράβο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πιστεύω ότι το επόμενο βίντεο θα είναι το live. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά.